Περιμένουμε όλοι με αγωνία φυσικά να δούμε τι θα πει. Μαζί με τον κύριο Καραμανλή και ο γραμματέας του κόμματος, ο κύριος Αγορίτης. Ανεβαίνουν τώρα τα σκαλιά. Βλέπω και τον κύριο Σουφλιά, ο οποίος πέρασε μπροστά μου μόλις τώρα. Και το σύνθημα, Γιώργο, έχει τη σημασία του πάντα μαζί με τον Καραμανλή. Ακριβώς, έτσι είναι, Νίκο, έχεις απόλυτο δίκιο. Είναι η ώρα λοιπόν που ο Πρωθυπουργός θα ανακοινώσει τις αποφάσεις του. Η Νέα Δημοκρατία βρίσκεται στην κατάσταση που είπαμε, με την ευρύτερη ήττα της ιστορίας της. Έχασε 10 μονάδες από το Πασόκ. Στην άλλη μεριά υπάρχει και το ανθρώπινο σημείο, η πραγματικά δύσκολη στιγμή. Η κυρία Μπακογιάννη είναι δίπλα στον κύριο Καραμανλή, ο κύριος Αντώναρος επίσης. Τον κύριο Κασίμη διακρίνω πιο πίσω, ο κύριος Σιούφας. Εγώ πάλι θα πόνταρα ότι μάλλον πρέπει να περιμένουμε συγκλονιστικά πράγματα. Ας μείνει να το δούμε. Τι λες, Γιάννη, καλησπέρα. Το τι ίσως θα πει ο κύριος Καραμανλής. Πάντως την ηρωική έξοδο την κάνεις τώρα. Όχι εξοδοντιασμένος, αν μου επιτρέπει ο όρος, σε ένα συνέδριο που θα δεχτείς και πειρά. Είναι δυσκολία του ανθρώπου τώρα. Μην του κάνεις και την κατεύθυνση να κάνει. Παρακαλώ πολύ. Πουθενά, οπότε μπορώ και μιλάω ελεύθερα. Έχει σημασία ακόμα και το αν θα είναι κάποιοι δίπλα στον κύριο Καραμανλή. Θυμόμαστε τον Ιούνιο ήταν μόνος. Έχω την εντύπωση ότι δόθηκε σήμα και μένει μόνος του. Ο κύριος Σαμαράς πάει από τη μία πλευρά με τον κύριο Αβραμόπουλο, κυρία Μπακογιάννη από την άλλη. Ναι. Δεν ξέρω αν έχει σημασία. Προσέξτε όμως, όρθιοι να είναι εκεί, αλλά να μην είναι. Είναι προφανές πάντως ότι όλα τα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας θέλουν την εικόνα της ενότητας. Θέλω πάνω απ' όλα να ευχαριστήσω από τα βάθη της καρδιάς μου τους πολίτες που σε μια τόσο δύσκολη και οικονομική και πολιτική συγκυρία μας στήριξαν στις εκλογές αυτές. Η κυβέρνησή μας είχε να αντιμετωπίσει τη θύελλα της σοβαρότερης μεταπολεμικής διεθνούς κρίσης. Ταυτόχρονα ανέλαβα χωρίς δεύτερη σκέψη να παρουσιάσω με απόλυτη ειλικρίνεια τις δύσκολες αποφάσεις και τα όχι ευχάριστα μέτρα που πρέπει να ληφθούν στην οικονομία. Αυτή την ώρα θέλω να συγχαρώ τον Γιώργο Παπανδρέου για την νίκη του. Άλλωστε, όπως κάθε Έλληνας, ευχόμαστε να πετύχει στην μεγάλη πρόκληση της αντιμετώπισης των οικονομικών συγκυριών. Γιατί η πρόκληση αυτή, όπως έχω πει πολλές φορές, είναι εθνική υπόθεση. Ως πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας είχα την τιμή να ηγηθώ του εκλογικού αγώνα σε 4 εθνικές εκλογές. Εκατομμύρια πολίτες ήταν μαζί μας, με ψυχή, με πίστη, στο σκοπό αυτών των αγώνων. Το 2000 αυξήσαμε εντυπωσιακά τα εκλογικά μας ποσοστά. Το 2004 κερδίσαμε τις εκλογές και αναλάβαμε την ευθύνη για την διακυβέρνηση του τόπου. Το 2007 πετύχαμε νέα σημαντική εκλογική νίκη. Στις σημερινές εκλογές έθεσα ο ίδιος, όπως απαιτούσαν οι περιστάσεις, ως μείζον ζήτημα την αντιμετώπιση μέσα από δύσκολες αλλά απόλυτα αναγκαίες αποφάσεις των χρόνιων αδυναμιών της οικονομίας μας και την έξοδό της από την παγκόσμια οικονομική κρίση το ταχύτερο δυνατό με τις μικρότερες συνέπειες. Κατέθεσα για το σκοπό αυτό συγκροτημένο
ρεαλιστικό σχέδιο. Σχέδιο το οποίο, όπως πίστευα και πιστεύω, αποτελεί τον πιο ασφαλή δρόμο για την ανάπτυξη της οικονομίας μας και την εξασφάλιση από το 2011 μιας νέας προοπτικής μακροχρόνιας ανάπτυξης, προόδου, ευημερίας για όλους και όχι μόνο για τους λίγους. Οι πολίτες στην πλειοψηφία τους δεν ενέκριναν το σχέδιο που κατέθεσα. Δεν ενέκριναν την πολιτική αυτή. Η επιλογή τους είναι προφανώς σεβαστή. Άλλωστε, αυτοί έχουν πάντα τον τελευταίο λόγο. Επειδή όμως πιστεύω βαθιά ότι αυτήν την πολιτική χρειάζεται σήμερα η πατρίδα μας. Επειδή η μόνη δύναμη που είχα ήταν η σχέση εμπιστοσύνης με τους πολίτες. Ο μόνος υπεύθυνος και τίμιος δρόμος για μένα είναι ένας. Αναλαμβάνω την ευθύνη του αποτελέσματος και δρομολογώ τις διαδικασίες για την εκλογή νέου Προέδρου της Νέας Δημοκρατίας. Για το σκοπό αυτό θα συνέλθει μετά από ένα μήνα, όπως προβλέπετε, από το καταστατικό μας, έκτακτο συνέδριο. Είναι αυτονόητο ότι στο συνέδριο αυτό δεν θα είμαι υποψήφιος. Θα παραμείνω βέβαια στην πρώτη γραμμή των αγώνων της παράταξης και της κοινοβουλευτικής μας ομάδας. Θα στηρίξω τις αποφάσεις που θα ληφθούν στο συνέδριο του κόμματος. Θα στηρίξω τον αρχηγό που θα αναδειχθεί μέσα από τις προβλεπόμενες δημοκρατικές διαδικασίες. Θα παραμείνω, όπως κατ' επανάληψη έχω υπογραμμίσει, στην πρώτη γραμμή των αγώνων για το εθνικό συμφέρον. Ευχαριστώ πολύ. Ότι βεβαιώθηκε πλήρως, ότι υπήρχε... λειτουργήσε σαν Καραμανλής, θα μου επιτρέψεις να πω. Δηλαδή... Κοίταξε, ήταν θέμα πολιτικής αξιοπρέπειας το σημερινό και νομίζω ότι καλά έπραξε. Όλα τα άλλα είναι... Είναι ένας μονόδρομος, ο οποίος είναι αυτό που είπαμε από την αρχή. Δεν ήταν μια διαχείριση με τα τήλες στρατή. Προφανώς. Προφανώς. Το είπε κάποιος και εδώ προηγουμένως. Γιάννη τον Γιαννηλοβέρδο, ότι η ήττα δεν ήταν διαχειρίσιμη για τον Κώστα Καραμανλή, ο οποίος σωστά, όπως λέει ο Δελατόλας, υπέβαλε την παραίτησή του. Η ήττα όμως δεν είναι εύκολα διαχειρίσιμη και από τη Νέα Δημοκρατία. Είναι σαφές ότι ο νέος πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, ο οποίος θα προκύψει από το συνέδριο που θα γίνει σε ένα μήνα, πρέπει να κάνει επαναστατικές αλλαγές στο κόμμα αυτό. Να δούμε ποιος μπορεί να είναι. Ας ακούσουμε λίγο τον ήχο. Βγαίνει ο κύριος Καραμανλής.